Το παντικό κίνημα έχει γίνει πλέον άντρο υποκόσμου, πολιτικών, κομματικών στρατών και συμφερόντων. Μην κλείσεις, εγώ περίμενε. Γιατί εντάξει, καλά δεν κλείσεις, άκουσα τόσο καιρό, το σήμερα. Το από μισό λεπτό τώρα. Στα εγώ του Ολυμπιακού πανηγύρισες, ναι ή όχι. Εγώ. Ναι. Όχι βέβαια. Είσαι ψεύτης. Επόμενη γραμμή. Πιο γρήγορα. Διάφορο μας είναι. Φίλε, πες το να τον κύριο εκεί πέρα που σε ρωτάει για τα γκολ του Ολυμπιακού. Στα γκολ, αν πάει κανένας τελικός, πάω κλαμία θα πανηγυρίσει. Πρώτον. Δεύτερον, επειδή δεν μίλησα πριν. Ναι, σε σένα μιλάω. Λοιπόν, ναι. Στο πάω κλαμία, αν πάει τελικός, θα πανηγυρίσει τα γκολ του πάω. Όχι, με τίποτα. Μάλιστα. Με τίποτα τα ψεύτης είσαι κι εσύ λοιπόν, εφόσον το λες τον άλλο ψεύτη. Ψεύτης είσαι. Θα πανηγυρίσω εγώ γκολ του πάω. Βέβαια. Σε βγάζει Ευρώπη. Λοιπόν. Είσαι καλά, μωρέ, τώρα τι είναι αυτό που λες. Σε βγάζει Ευρώπη, αγόρι μου. Πού λες εμένα να βγάλεις εσύ Ευρώπη. Βέβαια, αν έρθεις πέμπτος. Αν έρθεις πέμπτος. Θα πας εσύ τώρα. Πάω κλαμία τελικό. Μικρός είναι σφάγγασμα και μου το λες τώρα. Μήπως περπατούσε το δάσκα δίκα μου, ρε, πήρες τίποτα. Γιατί ψέματα. Πάω κλαμία, θα πάει τελικό, σε καλά. Αν... Τα παγωμένα τα παράκια βγήκαν μια κλαμία που είναι στην κατοχή για να πας εσύ με κλαμία τελικό. Ωραία. Να σου πω το άλλο, επειδή, ρε, πάρε, επειδή ξέρω. Άντε, σήκω και φύγε, έτσι μπράβο. Έτσι πρέπει να φεύγετε αν δεν αντέχετε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Τρέλα δεν θα με πουλάς εμένα. Εμένα τρέλα δεν θα με πουλάς. Τώρα τι μαγκές αλωνόγκανες. Εμένα τρέλες δεν θα με πουλάς. Εντάξει, λοιπόν, το φύγε από εδώ δεν θα μου λες εμένα. Εσύ σηκώθηκες και έφυγες, αλλά φύγε από μπροστά. Άμα θέλω θα φύγω μόνος, δεν πεις ότι αντέχεις δεν κάνουμε, εντάξει. Δεν αντέχεις, κάτσε κάτω να ακούσεις. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Άντε πάλι τραχανά. Καλά, εντάξει βρε, ρεβιθοκευτέ να πούμε. Διάλειμμα. Άντε ρε, φύγε από. Είμαι πολύ αγαπημένος φίλε. Τι έπατε βρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το home target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλό στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Ραπτό.gr. Έχασες κάποια τηλεοπτική ή ραδιοφωνική εκπομπή και θες να την ακούσεις οποιαδήποτε στιγμή στο ραπτό.gr. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό.